175. 175 και 80. Καληνύχτα. Γεια σου, καληνύχτα. 175. Τζίφος. Και τότε ήσουν όμορφη. Ακόμα και μέσα στα σκουπίδια. Ήταν σαν να τα ομόρφαινες που ήσουν εκεί μέσα. Σαν να τους έδινες αξία. Νομίζω πως εκείνη ήταν η τυχερή μου μέρα. Από όλη μου τη ζωή η πιο τυχερή. Πέρα από την αλήθεια που βλέπεις, πέρα από την αλήθεια που ακούς, που διαβάζεις, που αισθάνεσαι, πέρα από την αλήθεια του θήτη και του θύματος, υπάρχει και μια άλλη αλήθεια. Όταν ο άνθρωπος ξεπερνάει τα όρια του και ο χρόνος χάνει τη σημασία του. Όταν η στιγμή γίνεται μια ολόκληρη ζωή, μια λεπτή κόκκινη γραμμή και όλα ενώνονται. Και το τέλος συναντάει την αρχή. Αυτός είναι ο κόκκινος κύκλος. Ήθελα να μην είσαι μέσα στα σκουπίδια, να μην υποφέρεις. Ήσουν η μοίρα μου, ήμουν εγώ δική σου, δεν ξέρω. Αυτό που ξέρω στα σίγουρα είναι πως από εκείνη τη στιγμή και ύστερα θυμάμαι το κάθε λεπτό της ζωής μου, σαν να ήταν το πιο σπουδαίο. Παρακαλώ. Χαίρετε. Χθες το βράδυ έφερα μια κοπέλα. Όνομα. Δεν ξέρω το όνομά της. Τυχαία τη βρήκα. Χθες το βράδυ είπατε. Ναι. Πρέπει να ήταν 2 η ώρα. 3:15. Είσαι καλά? Κοιμήθηκε. Φαίνεται θα ήταν ταλαιπωρημένη. Συγγενής? Όχι, φίλος. Δεν μίλησε καθόλου? Δεν είπε τίποτα? Όλο αχ και ούχ είναι. Να σας πω, υπάρχει κάποιος εδώ που την κοιτάζει, που προσέχει, έχει το νου του. Ναι, κυρία Αντωνιάδου, ο Πέτρος είμαι. Τι κάνετε? Ξύπνησε? Όχι, Καλά. Κανένας δικός της δεν φάνηκε? Μάλιστα. Καλά, ευχαριστώ. Θα πάρω και αργότερα. Ευχαριστώ, καλησπέρα. Γεια.
13 και 20. Ευχαριστώ. Συγγνώμη. Καλημέρα. Να τη διώξαν τη δικιά σου. Διώξανε. Έγινε καλά, θέλω να το κρεβάτι. Και πώς έφυγε, ήρθε κάποιος να την πάρει. Ποιος να έρθει καλά, μόνη της έφυγε η κακομοίρα. Έχει πολλή ώρα που έφυγε. 5 λεπτά. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Γεια. Είσαι καλά. Καλά. Εσύ με έφερες εδώ. Εγώ, ναι. Πού με βρήκες? Έξω από το σπίτι μου, σε κάτι... Σε κάτι τι? Σε κάτι σκουπίδια. Είχες πιει? Δεν ήμουν καλά. Έχεις φάει, κοινάς. Έφαγες στο νοσοκομείο. Θέλω να πω, πρόλαβες. Σίγουρα δεν θέλεις τίποτα άλλο. Όχι, ευχαριστώ. Σίγουρα, δεν υπάρχει πρόβλημα, άμα θέλεις. Όχι, όχι, μην ανησυχείς. Εσύ γιατί δεν τρως? Τρώω, πώς δεν τρώω, τρώω. Πώς θες λίγο ψωμάκι ακόμη? Όχι, εκτός αν θες εσύ. Όχι, όχι για μένα, για σένα λέω. Ούτε εγώ θέλω. Να του πω να μας φέρει άλλη μια πατάτες. Να σου πω κάτι. Επειδή με βρήκες όπως με βρήκες, δεν σημαίνει ότι... κι εγώ δεν ξέρω τι. Συγγνώμη. Θέλω να πω είναι ότι... είμαι... περνάω μια περίεργη φάση στη ζωή μου. Και όλα αυτά μου είναι λίγο δύσκολα. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις. Δεν συνηθίζω να με ταΐζει ένας άγνωστος. Δεν σε ταΐζω. Ούτε καν σε ρώτησα τίποτα. Δεν θέλω... να φάμε ήρθαμε. Κι αν μου έλεγες και το όνομά σου...
Μαρίνα. Μαρίνα. Ωραίο. Ωραίο, ωραίο είναι. Μ' αρέσει. Λοιπόν, Μαρίνα, να του πω να μας φέρει άλλη μια πατάτες. Εντάξει, εντάξει, πλάκα κάνω. Τώρα τι θα κάνεις, πώς θα πας σπίτι σου? Θα πάω, εντάξει. Άσε με να σε πάω εγώ. Άσε με να το ολοκληρώσω. Ξέρεις τι γίνεται. Εξάλλου, κοίτα με τι θα σε πάω. Ε, δεν μπορείς να αναντηθείς. Εντάξει, πάμε. Ωραία. Εδώ είμαστε? Ναι, εδώ. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ για όλα. Όχι, μην με ευχαριστείς, δεν θέλω. Το τηλέφωνο μου το έχεις. Όποτε θέλεις. Αν θες να ξαναφάμε μαζί. Καλά. Χάρηκα. Κι εγώ. Ξαναπούμε, χάλια το σπίτι, αλλά παίρνω από εκεί μέσα. Εδώ είναι η κουζίνα. Εδώ είναι το χολ. Ευχαριστώ. Να σου πω. Τώρα αυτό δεν είναι σωστό. Άλλη τα ίδια. Τα είπαμε. Ναι, αλλά... Δεν έχει αλλά. Αυτά που ήξερες να τα ξεχάσεις. Ασυζητητή θα μείνεις εδώ σήμερα. Πέτρο. Ευχαριστώ. Παίρνω. Τέλεια. Α, θα σου ανάψω το... Συγγνώμη. Θα σου ανάψω το θερμόσυφο να κάνεις ένα μπάνιο να ξεκουραστείς. Και αν θέλεις θα μου δώσεις και τα ρούχα σου να τα βάλεις στο πλυντήριο. Θα βάλω έτσι κι αλλιώς για μένα. Το σαλόνι είναι εδώ. Έρχομαι. Πάλι. Μην το βλέπεις έτσι. Άμα τους τρώσω τα καθαρά θα κοιμηθεί σαν βασίλισσα. Και εσύ? Τι κι εγώ, κάτω στον καναπέ. Αποκλείεται. Αποκλείεται. Πάω να βάλω το πλυντήριο. Πήγα στη δουλειά και φοβόμουν. Αν γυρίσω και λείπεις, αν έχεις φύγει. Και μου φαίνονταν περίεργο.
ακόμα μου φαίνεται δηλαδή. Γιατί ήταν σαν από την πρώτη στιγμή που σε είδα να σε ήξερα. Να σε ήξερα. Ξύπνησες. Καλημέρα. Καλημέρα. Καφέ ήπιες? Ναι, ήπια. Πρέπει να φύγω τώρα. Να φύγεις? Δεν πρέπει κάποια στιγμή να φύγω? Ναι, εντάξει, αλλά τώρα, αυτή τη στιγμή εννοώ. Κάτσε να πιω κι εγώ ένα καφέ, να μιλήσουμε λίγο και άμα είναι φεύγεις μετά. Θες? Θέλω, δεν είναι και το θέμα. Ρε παιδί μου, σου είπα, εμένα δεν με ενοχλείς. Ναι, αλλά... Πάλι αλλά. Λοιπόν, θα πάμε να πιούμε ένα καφεδάκι έξω. Και βλέπουμε μετά. Εντάξει. Εντάξει. Να πλύνω όμως τα πιάτα πρώτα, ε. Εντάξει. Waiting for a train when I was feeling near as faded as my jeans. Bobby thumbed a diesel down just before it rained and rode us all the way to New Orleans. Woo-hoo! I pulled my harpoon out of my dirty red bandana. I was playing soft while Bobby sang the blues. Song that Javi knew. Freedom is just another word for nothing left to lose. Nothing, I mean nothing, honey, if it ain't free. No, no. And feeling good was easy, long when he sang the blues. You know, feeling good was good enough for me. Good enough for me and my Bobby. Δεν ξέρω πόσο καλύτερα να σου το πω.
αλλά εκείνη την πρώτη εβδομάδα που έμεινες κοντά μου, όλα άλλαξαν. Το σπίτι μου έγινε πιο όμορφο, η δουλειά καλύτερη. Εγώ ήμουν εγώ, αλλά αλλιώτικος. Σαν να έβγαινε από μέσα μου ένας κρυμμένος εαυτός. Υπάρχει τρόπος να σε ευχαριστήσω γι' αυτό? Δεν υπάρχει. Γεια. Γεια. Τι έγινε, καθάρισες? Λίγο. Γιατί ρε Μαρίνα, αφού σου είπα θα τα κάνω εγώ το Σαββατοκύριακο. Τι έγινε? Θα φύγω. Γιατί? Γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Γι' αυτό. Κάτσε ρε πουλάκι μου, τι είναι αυτά τώρα, σου είπε κανένας να φύγεις? Δεν χρειάζεται να μου το πει κανείς, το καταλαβαίνω και μόνη μου. Ψάχνεις να βρεις κι άλλη δουλειά, γιατί είμαι εγώ τώρα εδώ και δεν σε φτάνουν τα λεφτά, έτσι δεν είναι? Γι' αυτό πρέπει να φύγω. Και γιατί δεν σκέφτηκες δηλαδή το άλλο? Ποιο? Ότι επειδή είσαι εδώ εσύ, εγώ θέλω να γίνω... Πειράζει που θέλω να γίνω καλύτερος. Δεν είναι ότι δεν έχουμε φράγκα. Απλώς να είμαστε καλύτερα. Πριν δεν με ένοιαζε. Τώρα αισθάνομαι ότι μπορώ να κάνω τα πάντα. Μόνο μη μου στεναχωριέσαι. Δεν θέλω... Δεν μ' αρέσει να σε βλέπω να στεναχωριέσαι. Μ' αρέσει που είσαι εδώ. Και που αισθάνομαι ό,τι αισθάνομαι μέσα μου. Δεν θέλω να φύγεις. Θέλω να μείνεις, σε παρακαλώ. Είναι το μόνο που θέλω στη ζωή μου. Love me tender, love me sweet. Never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true. All my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. Love me tender, love me long. Take me to your heart, for it's there that I belong and will never part. Love me tender, love me true. All my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. Σ' αγαπάω. Αυτό είναι για σένα. Αλλά... Τι δεν το θες? Θα σ' αρέσει? Φύγε! Τι έπαθες, Μαρίνα? Φύγες έξω! Τι έγινε, Μαρίνα? Φύγε! Τι έγινε, Μαρίνα? Φύγε! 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 Φύγε!
Ξύπνησες. Θα σου φτιάξω καφεδάκι. Θα κάνω μόνη μου. Όχι, όχι, κάτσε, θα σου φτιάξω. Πώς θέλεις να μου πεις τι έγινε χθες? Τίποτα δεν έγινε. Τίποτα. Σου είπα, περνάω μια φάση. Δεν θέλεις να μου πεις? Δεν αξίζω να ξέρω κι εγώ κάτι. Κάτι για σένα. Πώς έχεις τίποτα πλεξίματα που μπορώ να βοηθήσω? Μη με πιέζεις. Δεν σε πιέζω, να βοηθήσω θέλω. Με πιέζεις! Είχες πει ότι δεν σε νοιάζει τίποτα, ότι δεν θέλεις να ξέρεις. Τώρα με νοιάζει. Θέλω να ξέρω. Ωραία, τσακώθηκα με τον πατέρα μου και φύγα από το σπίτι. Εντάξει, έμαθες αυτό που ήθελες. Γιατί θυμώνεις τώρα? Γιατί έτσι απάρατα με. Άσε με! Άσε με! Άσε με! Τι έχεις, μωράκι μου? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι έχω. Take me, take me to your darkest room. Close all the windows and bolt all the doors. From the first moment I heard your voice, I'd be in darkness no more. Take me to your most barren desert, a thousand miles from the nearest sea. The very moment I saw your smile, it was like heaven to me. There's not a mountain too rugged to climb, no desert too barren to cross. Όσο όμορφες ήταν εκείνες οι μέρες, τόσο μετά. Καμιά φορά ξέρεις τι σκέφτομαι? Σκέφτομαι τη ζωή σαν μια ζυγαριά. Όση ευτυχία της βάλεις από τη μία, τόση στεναχώρια πρέπει να βάλεις από την άλλη για να ισορροπήσει. Μπορεί να μην το λέω καλά, αλλά καταλαβαίνεις τι εννοώ. Εσύ ξέρεις πως μιλάω. Εσύ τα ξέρεις όλα. Μαρίνα! Μαρίνα μου! Μαρίνα μου! Μίλησε μου, τι έπαθες? Τι έπαθες, αγάπη μου? Μαρίνα, μίλησε μου! Μαρίνα! Σηκώθηκες? Τι ώρα ξυπνήσες? Πώς είσαι? Καλύτερα. Ζαλίζεσαι καθόλου? Όχι. Μη σηκώνεσαι, πες με εμένα, τι θες? Δεν πειράζει, καλά είμαι.
Πήγαινε ξαπλώσει, δεν είσαι καλά. Καλά είμαι. Τι καλά, έτσι να το καλά. Έλα, πήγαινε ξαπλώσει και θα φώναξω ένα γιατρό. Όχι, δεν χρειάζεται. Σε λίγο θα μου περάσει, το ξέρω. Πού το ξέρεις, σου έχει ξανασυμβεί. Άμα δεν αισθάνεσαι καλά, δεν θέλω να μου πεις τίποτα. Εγώ σου έχω πει. Θα σου πω, για να ξέρεις. Όλα άρχισαν πριν από ένα χρόνο. Ίσως λιγότερο, 7-8 μήνες. Οι ζαλαδές. Οι λιποθυμίες. Οι ζαλάδες είχαν αρχίσει νωρίτερα. Και τι είναι, δεν πήγες σε κανένα γιατρό? Έλεγα ότι μπορεί να είναι από τη δίαιτα. Ή από το άγχος. Ξέρεις τώρα. Δεν είχες κανένα να σε φροντίσει? Είχα τον πατέρα μου. Και πού είναι τώρα? Θα σου πω. Όταν λιποθύμησα για πρώτη φορά δεν το κατάλαβα. Ήταν όμως, ναι. Πάμε αύριο για μπάνιο. Πάμε αυλάκι. Πάρα πολύ ωραία. Ωραία. Αυλάκι. Ναι, ναι, ναι. Οκ. Θα λέμε αυτό. Έλα, καληνύχτα. Καληνύχτα. Τσάω. Γεια. Είχαμε βγει με κάτι φίλες. Και επιστρέφοντας πήγα να ανοίξω την πόρτα του σπιτιού μου. Εκεί ένιωσα και πάλι τη ζαλάδα. Αλλά μαζί με ένα πόνο στο κεφάλι που με έκανε να λιποθυμίσω. Δεν ξέρω πόση ώρα έμεινα πεσμένη μπροστά στην πόρτα του σπιτιού. Ο πατέρας μου δεν με πίστευε στην αρχή ότι και να του λέγα. Νόμιζε ότι λιποθύμησε από το ποτό. Όταν χάσαμε τη μητέρα μου, είχε γίνει νευρικός και με πίεζε πολύ. Μόνο όταν μια μέρα λιποθύμησα την ώρα που μιλούσαμε, με πίστεψε. Μου είπε να πάμε στο γιατρό να με δει. Και τι σου είπε ο γιατρός? Δεν πήγα. Γιατί? Γιατί φοβόμουν. Φοβόμουν πολύ. Την Πέμπτη έκλεισα ραντεβού με το γιατρό. Θα πάμε να σε δει. Σου είπα δεν θέλω να πάω. Θα πας, Μαρίνα. Μαζί θα πάμε. Δεν είναι πράγμα αυτό κάθε τόσο και λιγάκι να ζαλίζεσαι και να πέφτεις κάτω. Πρέπει να το κοιτάξουμε. Δεν θέλω να πάω, καλά είμαι. Τότε γιατί ζαλίζεσαι, ε? Γιατί πέφτεις κάτω? Μπορεί να μην τρώω καλά. Και τα νεύρα σου? Και αυτά επειδή δεν τρως καλά? Δεν έχω νεύρα. Την Πέμπτη θα πάμε στο γιατρό, πάει και τελείωσε. Δεν πρόκειται να πάω πουθενά. Έλα εδώ, μη φεύγεις. Στο γιατρό εγώ δεν πάω. Θα πας και θα πεις και ένα τραγούδι. Δεν μπορείς να παίζεις με την υγεία σου, ούτε με την ηρεμία μου. Με νοιάζει να είσαι καλά. Έχασα τη μάνα σου και θέλω εσύ να είσαι καλά. Να μην είσαι ήσυχος τότε. Καλά είμαι. Ακού να σου πω, κυρά μου. Αν εσύ θέλεις να πεθάνεις, να μας το πεις να το ξέρουμε. Εντάξει. Και να πάω να πεθάνεις αλλού. Εγώ έχω ένα θάνατο μέσα από το σπίτι και δεν θέλω άλλο. Κατάλαβες? Αν την Πέμπτη δεν έχεις το γιατρό μαζί μου, δεν ξέρω κι εγώ τι θα γίνει. Γι' αυτό έφυγες, επειδή σου είπε να πας να πεθάνεις αλλού. Παρά μου δεν το εννοούσα, από αγάπη το είπε. Το ξέρω. Λέγω φοβόμουν. Φοβόμουν πολύ. Κάνα δύο εβδομάδες πριν με βρεις εσύ έφυγα. Και αυτές τις δύο εβδομάδες? Γυρνούσα. Εδώ και εκεί. Έλεγα ότι και να μου τέλειωναν τα χρήματα δεν θα γυρνούσα. Και δεν σε έψαξε? Τις ζαλάδες και λιποθυμίες συνεχίζονταν. Και χειροτέρευαν. Και όλο αυτό το καιρό που είσαι εδώ μαζί μου. Και εδώ ζαλιζόμουν. Ναι, αλλά δεν λιποθύμησες εδώ.
Μόνο δύο φορές. Αλλά εσύ έλειπες. Εγώ που θα κανονίσω να πάμε σε ένα γιατρό να σε δει. Δεν θέλω να πάω σε γιατρό! Σε παρακαλώ, μπορεί να είσαι άρρωστη, μπορεί να έχεις κάτι σοβαρό. Αν έχω πρόβλημα, αυτό είναι δικό μου και όχι δικό σου! Μην το κάνεις αυτό, σε παρακαλώ πολύ. Εσύ το κάνεις, όχι εγώ. Τα δικά σου προβλήματα είναι και δικά μου. Το ότι με βρήκες στα σκουπίδια δεν σημαίνει ότι... Ναι, αλλά την επόμενη φορά μπορεί να λείπω, μπορεί να χτυπήσεις όταν θα πέσεις. Είμαι δικιά σου, δεν σημαίνει ότι με βρήκες στα σκουπίδια. Πρέπει να πάμε σε ένα γιατρό. Δεν είναι τίποτα, μια εξέταση θα κάνω για τον... Δεν θέλω να πάω σε γιατρό. Μπορεί να μην έχεις τίποτα, σε παρακαλώ πολύ. Δεν θέλω να πάω σε γιατρό, σταμάτα. Μαρίνα μου. Σταμάτα. Δεν είναι τίποτα, μια απλή εξέταση. Ο όγκος έχει προχωρήσει πολύ. Δυστυχώς δεν μπορεί να γίνει τίποτα πια. Το μόνο που μπορώ να πω είναι κουράγιο. Είναι δύσκολες αυτές οι καταστάσεις. Το καταλαβαίνω. Καλά, δεν γίνεται τίποτα ούτε με επέμβαση. Δεν θα βοηθήσει τίποτα η επέμβαση. Θα την ταλαιπωρήσουν μόνο. Και δηλαδή πόσο καιρός μένει? Κανείς δεν μπορεί να ξέρει. Εγώ πάντως θα έλεγα... Όχι περισσότερο από 2-3 εβδομάδες. Εβδομάδες? Πάμε να τη δούμε κι άλλοι γιατροί. Δεν έχει καμία σημασία. Πώς δεν έχει, έχει. Εδώ δεν ξέρουμε τι τους γίνεται. Θα την πάω στο εξωτερικό. Εκεί θα γίνει σίγουρα καλά. Δεν έχει πιο νόημα. Πρέπει να με ειδοποιήσουν μόλις τη φέραν εδώ. Γιατί δεν με ειδοποίησαν? Χάσαν μια εβδομάδα χωρίς λόγο. Δεν ξέραμε πού να σας βρούμε. Χθες συνήλθε και μας έπρεπε να μάσεις. Χάσαμε μια εβδομάδα χωρίς λόγο. Τι είναι, αγάπη μου? Πονάω. Πονάω πολύ. Κάνει κάτι. Θα περάσει, μόνο. Θα περάσει, χαρά μου. Έτσι κάνει όλο, λιποθυμάει. Θα φροντίσω να τη μεταφέρουμε σπίτι σου.
Δεν θέλω. Δεν θέλω να είναι εδώ. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why? Yesterday, love was such an easy game to play. I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Εμένα με πήρανε. Πρέπει να πεταχτώ στο γραφείο μισή ώριτσα, εντάξει. Ναι, ναι, φυσικά πήγαινε. Δεν θέλω, αλλά πρέπει. Ξέρεις τώρα πώς είναι αυτά τα πράγματα. Ναι, πήγαινε, να πάρεις και λίγο αέρα. Τόσες μέρες εδώ μέσα. Για ό,τι είναι, πάρε με τηλέφωνο αμέσως. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. Love me tender, love me long. Take me to your heart, for it's there that I belong and will never part. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always.
Love me tender, love me dear, tell me.